Να φιλοξενήσουμε πολλούς και σημαντικούς Έλληνες. Ο κύριος Τσιλφίδης, θα μπορέσουμε να συνδεθούμε? Ναι, είναι ο πρόεδρος της Παμποντιακής Ομοσπονδίας στις ΗΠΑ και Καναδά, ο κύριος Κώστας Τσιλφίδης. Καλησπέρα από την Αθήνα, κύριε Τσιλφίδη. Καλησπέρα. Είναι μια μέρα γεμάτη μηνύματα, είτε για αυτά που θα λάβουμε, είτε για αυτά που πρέπει να δώσουμε. Δώστε το δικό σας μήνυμα. Βεβαίως. 101 χρόνια μετά τη γενοκτονία των προγόνων μας, εμείς έχουμε μια υποχρέωση να τιμήσουμε τα θύματα της γενοκτονίας και επίσης να ευχαριστήσουμε τους επιζήσαντες, εξαιτίας των οποίων υπάρχουμε και εμείς. Να σας πω ότι το έργο μας συνεχίζεται μέχρι και την αναγνώριση της γενοκτονίας, αλλά πιστεύω ότι δεν πρέπει να τελειώσει το έργο μας όταν γίνει η αναγνώριση της γενοκτονίας. Το έργο πρέπει να συνεχίσει μέχρι να εξασφαλίσουμε ότι ποτέ δεν θα ξαναγίνει γενοκτονία σε κανέναν λαό. Γιατί ένα έγκλημα εναντίον μιας ομάδας είναι έγκλημα εναντίον όλης της ανθρωπότητας, γιατί σε αυτή την οικογένεια ανήκουμε όλοι μας. Λένε ότι μετά από 100 χρόνια γιατί εξακολουθείτε να κάνετε προσπάθειες, γιατί δεν το αφήνετε, γιατί δεν ξεχνάτε να υπάρχει ειρήνη. Μα ειρήνη δεν θα υπάρχει όσον εξακολουθεί αυτή η γενοκτονία. Και γιατί λέω εξακολουθεί? Γιατί το τελευταίο στάδιο της γενοκτονίας είναι η άρνηση. Και ξεκινάει με το πρώτο θύμα και συνεχίζει τώρα 101 χρόνια. Ήτανε πριν 101 χρόνια, ήτανε χθες, είναι ακόμα και σήμερα. Γι' αυτό πρέπει να αγωνιζόμαστε μέχρι την τέλεια δικαίωση των θυμάτων της γενοκτονίας. Αγαπητέ Κώστα Τσιλφίδη, σε ποια πολιτεία είστε? Και βέβαια δεδομένων και των συνθηκών της πανδημίας που είναι πολύ πιο δύσκολες από την Ελλάδα, έχετε προγραμματίσει κάτι ξεχωριστό για σήμερα? Βλέπουμε βέβαια ότι είναι στην ψυχή σας όλων. Συγκινημένοι μιλούν ή διαβάζουν ή παίζουν μουσική από την αρχή της εκπομπής. Μάλιστα. Εγώ είμαι στην πολιτεία του Connecticut, που είναι δίπλα από την πολιτεία της Νέας Υόρκης. Οι συνθήκες εδώ, όπως καταλαβαίνετε και φαντάζομαι ότι έχετε μάθει, στην περιφέρεια γύρω από τη Νέα Υόρκη είναι οι πιο σκληρές. Συνεπώς οι εκδηλώσεις της ημέρας θα είναι διαδικτυακού χαρακτήρα. Με πολύ... Θα έχουν μάλιστα από τις 8 το βράδυ ώρα Αμερικής θα είναι... με 7 ώρες διαφορά με την Ελλάδα. Ναι, 7 ώρες θα είναι 3 η ώρα τα ξημερώματα για σας. Επίσης θα έχουμε και την έπαρση της σημαίας που έχουμε καθιερώσει κάθε χρόνο και δεν μπορούμε φέτος να την κάνουμε στο κέντρο της Νέας Υόρκης, γιατί αποσύρθηκε η άδεια γι' αυτό, αλλά θα την κάνουμε εκεί που εστιάζεται η Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Μίζωνος Νέας Υόρκης. Και η παρουσία σας εδώ, εκπροσωπώντας όλους τους Έλληνες, όλους τους πόντιους της Αμερικής, του Καναδά, είναι σημαντική. Πρόεδρε, να είστε καλά, ευχαριστούμε. Την αγάπη μας και το σεβασμό μας στους φίλους μας ομογενείς. Να είστε καλά, Πρόεδρε. Να είστε καλά. Έχουμε και τις μαρτυρίες, πρέπει να δούμε.